Ευτυχώς. Καρδιά μου. Καρδιά μου. Πού θα τα βάλω. Τι καλός γάτος είναι αυτός, μωρέ. Καρδιά είναι, μωρέ. Όχι, αυτή ο άλλος γάτος είναι. Διώξε με τον άλλον. Έλα να τον διώξουμε τον άλλον. Ναι, μωρέ, γλυκός είναι. Κοίτα, μωρέ, κοίτα μια μουσούδα, μωρέ. Κοίτα, μωρέ, μια μουσούδα, μωρέ, που έχει, μωρέ. Πού πήγε? Έλα εδώ, βρέκα. Είναι όμορφος, μωρέ, είναι όμορφος, μωρέ. Έχεις κατόγατες. Περίμενε. Μην το πλησιάζεις. Έχεις κατόγατες. Να το σκηνέτσι εδώ. Να τραβήξουμε αυτή την απίστευτη μουσούδα. Έχεις κατόφατσα. Ξύνεται, μωρέ, ξύνεται, μωρέ. Ξύνεται, μωρέ. Βρωμιάρι. Είναι βρωμερός γάτος, μωρέ. Βρωμιάρι. Βρωμιάρι μας. Αμάκι. Βρωμομίκι. Βρωμιάρι μας. Κοίτα, κοίτα, μωρέ, κοίτα, μωρέ, κοίτα, μωρέ. Τον κοιτάζει απάνω, είναι γλύκας, μωρέ. Βρωμιάρι μας. Δεν τη τρώει. Φοβάται τώρα τον άλλο γάτο. Έγινε ο πετρολαδόγατος.